Hey guys, Black Panda εδώ. Σήμερα θα παίξουμε με τον Γιώργο και θα γνωρίσουμε κι άλλο άτομο. Τον Βασίλη. Yeah. Και λοιπόν, θα έχουμε σε αυτή τη σειρά που θα είμαστε με τον Γιώργο θα έχουμε και τον Βασίλη. Ή θα έχουμε και άλλα άτομα, τους φίλους μας. Και σήμερα θα συνεχίσουμε με τη γη, να εξερευνούμε τη γη. Γενικά να βρούμε. Να δούμε την Αφρική, την Ευρώπη, την Ασία. Εμείς θα περάσουμε το τέλεια και εσείς να περνάτε τέλεια. Ναι. Και κάντε like, subscribe και για part 3. Ναι. Γιώργο, εσύ έχεις τη βάρκα. Ναι, εγώ την έχω. Έλα, κάτσε. Α, ναι, θυμήθηκα. Πρέπει να έχουμε άλλη μια βάρκα γιατί είναι 3 άτομα. Παιδιά, ακούστε. Ναι. Παιδιά, θέλετε να πάμε mining να έχουμε όλοι πράγματα. Εγώ θα πάρω λίγο στο... Όχι, βασικά. Πάμε να βρούμε κανένα... Κάτσε. Ωραία, φίλε. Εγώ από πότε... Ρε, μιλάμε, ξέχασα ότι το part 1 ξέχασα που κάναμε το... Και ξέχασα ότι είχα iron πράγματα. What? Παιδιά, έχει πει ελάτε ρε τώρα. Ναι, και Γιώργο. Θυμάσαι που είχε λαγκάρει αυτό το iron pickaxe, το iron φτιάρι και το iron axe. Κάτσε, λάγκαρε όλες. Ελάτε. Ακολουθήστε με, παιδιά. Α, τι καλή παπαγάλη. Βασίλη, Γιώργο. Ελάτε, ακολουθήστε με. Να εξερευνήσουμε τον κόσμο. Είσαι λόγος. Κάτσε. Πρώτη, δεύτερη. Κάτσε. Να, ρε. Από εκεί που θα... Βγες, Γιώργο, να σου δείξω που θα πάμε. Μπες, Γιώργο. Από εδώ. Ακολούθησε. Δεν πιστεύω να με δείχνετε πιο πολλή ώρα όπως το πατέρα. Να, αφού είναι πάρα πολλά, είναι, ξέρω εγώ, από την Ευρώπη στην Αμερική. Για να εξερευνήσουμε καινούριο κόσμο τώρα. Κάνε σπίτι γύρω πίσω. Ξεχάσαμε τα πράγματα μας στο σπίτι. Ω, ναι, σωστά. Α, θα βρούμε καινούργια. Καλύτερα να τα πάρουμε. Μπάει, μόνο ο φούρνος μένει. Όχι, το πήρα το φούρνο, το πήρα. Και αυτό, το πήρα. Το πήρα. Ναι, το πήρα. Τι είναι αυτά τα όμορφα δέντρα. Α, ναι, και παιδιά, έχετε δει τον update του Fortnite που θα μπει Eminem και Lego. Το έχετε δει? Γράψτε στα comments. Ναι, γράψτε στα comments, ναι. Όχι στο και ο Βασιλάκος. Να μην ξεχάσουμε. Εάν θέλετε να μας δείτε να παίζουμε horror, γράψτε στα comments να παίξουμε horror αν θέλετε και ας πάρουμε αυτό το κανάλι στα 100 subscribers και θα παίξουμε με horror στο Roblox που θα είναι mic ανοιχτό και τα ακουστικά για να ακούμε το παιχνίδι θα είναι στο full μέχρι πάνω για να έχουμε να είναι πολύ δυνατό. Και κάτι άλλο, θα παίξουμε στη νύχτα. Θα παίξουμε με κλειστά φώτα στο δωμάτιό μας. Το διαπερνάμε λίγο πίσω. Επειδή δεν μπορούμε να ανοίξουμε τώρα κάμερες και face reveals και τέτοια, όποιος δεν έχει κλειστά τα φώτα, απλά είναι μια κότα. Εγώ είμαι μια κότα. Το διαπερνάμε λίγο. Περιμένετε γιατί είμαι λίγο πίσω. Κάτσε. Πάμε. Κάτσε, ναι. Τώρα θα πάμε νομίζω ή στην Αφρική ή στην Ασία.
Είμαστε στην Νότια Αμερική. Νότια Αμερική, τώρα πάμε Αφρική. Ναι, έχουμε πάει Ευρώπη, Αμερική, όλη την Αμερική, τη Βόρεια και την Νότια Αμερική. Κάτσε, τι είναι αυτό? Έχει κανείς φαγητό? Έχω εγώ. Έχω μόνο κακάο. Εγώ μόνο έχω 29 κρεάτα τα αυτά της Αγελάδας. Εγώ έχω 30 κουμπί. Έκανα δεν έχω καθόλου φαγητό. Κάτσε, φαίνεται σαν να είναι η Κένια κανονικά στο χαρτί. Μπορεί να... Δεν ξέρω τώρα παιδιά αν έχει, αλλά μπορεί να έχει... Ναι, νομίζω σπόνα. Όχι, δεν είναι. Νομίζω είναι. Ρε, λαγκάρει λίγο το σφαίρος ξανά. Ναι, σιγά μη λαγκάρει. Ναι ρε, δεν λαγκάρει καθόλου. Κάτσε, τι να, περιμένετε, μη βγείτε. Βασίλη, μη βγεις. Ξαναμπες. Κάτσε, τι είναι αυτό? Το σιτάρι τα αυτά του ψωμιού. Έλα. Οπα, sorry. Απλά ακούγεται το κουμπί που κάνει έτσι. Χόλε. Εντάξει. Χόλε. Βασικά πρέπει να έχω 3 στάκ τέτοια σιτάρι για να κάνω ένα στάκ ψωμί, ναι. Όχι, παιδιά, προσέξτε, επειδή κάτω στα δέντρα έχει πολλά τέρατα. Βασικά δεν είναι πολλά τέρατα. Ποια τέρατα? Α, κατάλαβα. Εγώ δεν πάω στο αέρα, Όμορφο πρόφατο. Κάτσε, πού το είδες καλέ? Και εγώ δεν το είδα. Τα πρόβατα με ακολουθάνε. Είναι επειδή έχω το σιτάρι γι' αυτό. Ρε φίλε μου, έχουν έρθει όλοι και να κάνουν τίποτα. Ελάτε. Εκεί που αφήσαμε τις βάρκες, ελάτε. Θα φτιάξουμε και αυτό εδώ πέρα που θα, ας πούμε, άμα πέφτουμε από πολύ ψηλά, δεν θα τρώμε damage. Βασικά θα τρώμε 1 με 2 καρδίες νομίζω. Ναι. Ναι. Go back to... Πόσο ξέρετε να στείλα το μακλίτσο? Φίλε. Παιδιά, τελειώσατε? Τέλος. Ελάτε πίσω. Ναι, κάντε γρήγορα. Ναι. Φανταστείτε παιδιά, ο Παναρμίτης λέει «Πόρε φίλε, δεν τράβησα το βίντεο, πρέπει να πάμε πίσω στην πόλη και να καταναλώσουμε». Όντως.
Παιδιά, ελάτε. Τελείωσε. Πάμε πίσω, πάμε πίσω. Ναι, πάμε πίσω. Παραμυθικά δεν είναι. Ρε, πάρε τα καράβια, να μην φύγουμε πάλι. Να το λουτάσουμε τώρα, να δούμε το. Ναι, όχι, θα το λουτάρουμε όλο. Μη φεύγουμε τόσο. Λουτάμε πάρα πολύ σιτάρι. Φτάνει. Θα μας πάρει πολλή ώρα. Εγώ είμαι σε βάρκα. Περιμένω. Κάτσε. Άρα. Έχω μαζέψει τόσους σπόρους, λέμε. Όχι και αυτό. Κάτσε, τι είναι αυτό. Ρε, μπορεί να έχει hidden σε τούτια μέσα από το. Χάιντε, ναι. Εντάξει, και hidden, αλλά. Κάτσε, ο Βασίλης είναι εδώ. Ο Γεωργάκης. Όχι αλήθεια, Να πάμε πίσω καλύτερα, λέω εγώ. Γιατί δεν πρέπει να σε αφήσουμε έτσι μόνο. Κάτσε αφού. Πρέπει να έρθεις πίσω. I'm done. Τελείωσε. Παιδιά, εγώ πάω να κάνω όλο το island. Ρε, έχει χιλιάδες. Παιδιά, απλά τα τελείωσα τώρα. Πήρα όσα θέλω. Πάμε τώρα να βρούμε το Γιώργο, γιατί ο Γιώργος τώρα το μετάλλιωσε και τώρα θα πρέπει να το ψάχνουμε. Α, τι είσαι τώρα. Το έχεις μεταλλίσει. Είσαι μόνος σου, δεν θα μπορούμε. Με κυνηγάνε χίλια πράγματα, αλλά δεν πειράζει. Ρε, το κακό είναι ότι είμαι robot, είμαι low. Αν πεθάνω θα πάω πίσω εκεί πέρα στο spawn. Και θα χάσεις τα πράγματά σου. Ναι. Δεν πειράζει. Αν θέλω κάνω τέτοια όμως. Βασικά όχι. Δεν θα κάνω τέτοια όμως, επειδή αυτό είναι το χειρότερο πράγμα. Ωραία. Τι είναι αυτό. Εγώ τώρα θα πάω σε σιβάρκα. Δηλαδή, θα πάω σε βάρκα, παιδιά. Μια καρδιά μου. Και πήγα παράλληλα να πεθάνω. Ναι. Πού εκεί είσαι. Γιώργο, πρέπει να πας σε βάρκα. Δεν πρέπει να κάτσουμε να βρούμε όλη την Αφρική. Βασικά ναι. Ναι, σε βάρκα. Έλα, Γιώργο. Δεν σε να σου κάνω teleport. Νομίζω δεν ξέρεις που... Τι είναι αυτό. Ναι, εντάξει γρήγορα. Μην κάνουμε πολλή ώρα. Ναι, δώσ' πάντων. Ρε, απλά με κυνηγά ένα φάντασμα. Με βάρες. Όχι ακριβώς φάντασμα, το Phantom. Κάτσε Phantom το λέμε αυτό, καλέ.
Θα έρθετε. Γιώργο, να σου κάνω teleport. Μην κάνουμε πολλή ώρα. Ωραία φίλε. Πώς συγκατατήσαμε έτσι τόση ώρα. Περιμένουμε. 10 minutes later. Γιατί το Viking δεν είναι πολύ καλό, είναι λίγο το χαρακτήριο. Χρησιμοποιώ το παλιό, το καινούργιο δεν το βρίσκω τώρα και δεν ακούγομαι καλά γιατί κάποιες φορές δεν με ακούτε. Αλλά όταν το βρω θα σας το πω. Κάτσε off. Του Phantom απλά πετάτησε με τον πόδι και έχει ένα Phantom μπροστά του. Άμα αναπέω τώρα και θα το έκανα. Ρε σιγά με τι σου έρχεται. Κρύψε κάτω από το δέντρο. Κάτω από το δέντρο εδώ. Αφού και πάλι θα έρθει κάτω από το δέντρο. Ωραία Γιώργο. Τι κάνεις. Κάτσε, ανάτο το φαντό. Πίσω σου ζόμπι. Τι μεταφέρα. Έλα πάμε σε βάρκα, σε βάρκα. Αυτό είναι πολύ cheating αυτό που έκανα. Το ξέρω. Τι είναι αυτό. Τόσο είναι στο νερό. Είναι πίσω, πίσω. Βγες, Γιώργο, ακολούθησέ με, άμα με βλέπεις. Επιτέλους ήρθε ο Γιώργος ξανά. Ναι, με τύπη ξέρω εγώ. Κάτσε έτσι. Όχι, κάθεται μαζί σου, μη βγεις. Τρέξε. Κάτσε να σου κάνει παρέα το Phantom. Τώρα θα πάμε στην Ασία. Τώρα θα... Εντάξει. Sacrifice. Τι είναι αυτό. Ρε. Πες μου ότι είναι... Κάτσε. Fucking face.
Ωρε φίλε, βρέχει έξω. Τι? Ναι, αλλά όπως λέει και ο τίτλος, θα εξερευνήσουμε τον κόσμο. Τον Ειρηνικό, τον Ατλαντικό και όλους τους υπόλοιπους ωκεανούς. Φυσικά πες το τώρα. Κάτσε, βλέπω άλλη ήπειρο. Γιώργο, πού πηγαίνεις? Νομίζω τώρα φτάσαμε στην Ινδία, αν δεν κάνω λάθος. Και εδώ πέρα είναι η Ινδία. Εντάξει, Τώρα φτάσαμε στην Ινδία. Πολύ. Κάτσε, φαίνεται. Δεν το πιστεύω. Γιώργο, παιδιά, δεν θα υπάρχει part 3. Ξέρετε γιατί? Γιατί φτάσαμε και στην Αυστραλία που τελείωσε. Ασία εννοείς. Ναι, ήθελα να πάω λίγο πιο κάτω και ήταν και αυτό. Ρε! Βοήθεια! Βοήθεια! Και φτάσαμε στην Αυστραλία. Και παιδιά. Ψωμάκι! Παιδιά, χτίστε ένα σπίτι. Χτίστε σπίτι. Βοηθήστε με, παιδιά, βοηθήστε με. Να κάνετε subscribe να το σκοτώσετε. Τι είπες? Θα κάνουμε εκεί πέρα το σπίτι, εκεί πέρα. Ρε, άφησε με, είμαι μια καρδιά είμαι. Σταματάμε, θα χτίσουμε σπίτι. Δες, εδώ πέρα, δείτε, εδώ πέρα θα κάνουμε το σπίτι.
Ρε με μισή καρδιά. Μισή καρδιά. Ανοίξτε. Ανοίξτε. Κάντε σπίτι. Όχι, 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 όχι. Ω! Ω! Δεν με θέλουνε πλέον. Δεν θα πεθάνω με βάρεσες. Λες είσαι φασί. Να μην τα βάρες. Τι λες μπρο. Να σκοτώσω. Κάτσε να φτιάξω, κάτσε να φτιάξω. Παιδιά, σταματήστε. Έλατε εδώ πέρα. Και θα είναι το part 2 που θα τελειώσει τι παγκόσμια έχει γίνει. Γιατί φτάσαμε και στην Αυστραλία. Και παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το ωραίο βιντεάκι, επίσης θα ήθελα να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Να φτάσουμε 100 subscribers και να κάνουμε κάτι πιο εξωπραγματικό. Να κάνετε like, subscribe και μακάρι να περάσετε ωραία και την Κυριακή θα αρχίσουμε να κάνουμε. Bye bye babies.